Στην Ένωση Συλλόγων Παράδοσης και Δημιουργίας οι Γκαγκαβούζιδες. Είναι ένα δευτεροβάθμιο σωματείο που περιλαμβάνει συλλόγους, χωριά που υπάρχουν γκαγκαβούζιδες. Δημιουργήθηκε το 1997. Από τότε οργανωμένα πλέον προσπαθεί να καταγράψει και να προβάλλει την ιστορία, τη λαογραφία, τον πλούτο των γκαγκαβούζιδων. Βέβαια, τα προβλήματα που αντιμετωπίζει είναι πολλά και έχουν σχέση με την ιδιαιτερότητα των γκαγκαβούζιδων. Όταν ήρθαν δεν γνώριζαν άλλη γλώσσα εκτός από την γκαγκαβούζικη και φυσικό είναι ο ολογραφικός πλούτος τους, τα τραγούδια τους, τα ήθη και έθιμά τους να είναι στην γκαγκαβούζικη γλώσσα. Αρχικά με την εγκατάστασή τους είχαν και προβλήματα προσαρμογής, γιατί υπήρχε αδυναμία συνεννόησης και επικοινωνίας με τους υπόλοιπους κατοίκους της περιοχής. Άλλωστε δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι οι γκαγκαβούζιδες αρχικά εγκαταστάθηκαν σε συνοικισμούς γύρω από τη Νέα Ορεστιάδα. Αξιοσημείωτο είναι το στοιχείο ότι η επαγγελματική δραστηριότητά τους είναι η γη. Στο σύνολό τους είναι γεωργοί, αμπελουργοί. Πρόκειται για γεγονός άμεσα συνυφασμένο με την ιστορία των γκαγκαβούζιδων που ήρθαν από την Ανατολική Θράκη και προκειμένου να επιβιώσουν ασχολήθηκαν με τη γεωργία. Μάλιστα η πεδιάδα της Νέας Ορεστιάδας ήταν η μόνη πηγή βιοπορισμού, καθώς όπως γνωρίζουμε η καλλιέργεια της γης ήταν πιο εφικτή και προσιτή από την καλλιέργεια του πνεύματος. Οι μισοί και πλέον όταν ήρθαν ήταν αγράμματοι, ενώ οι υπόλοιποι κατάφεραν να παρακολουθήσουν κάποιες τάξεις του Δημοτικού Σχολείου και λιγοστοί αποφοίτησαν από αυτό. Κατάφεραν ωστόσο να προοδεύσουν και με τον καιρό να καταξιωθούν κοινωνικά. Διατηρούν ωστόσο την γκαγκαβούζικη συνείδηση και ζεστασιά. Η γλώσσα που μιλούσαν όταν ήρθαν έχει δύο μορφίες. Φαινομενικά μοιάζει με την τουρκική. Τα γκαγκαβούζικα φέρουν το εξωτερικό περίβλημα της τουρκικής, ενώ βαθιά στο εσωτερικό τους αποτελούν ξεχωριστή γλώσσα που δέχτηκε επιδράσεις. Είναι Ορθόδοξοι οι οποίοι αναγκάστηκαν κάποτε να τουρκοφωνήσουν παρά να αλλάξουν την πίστη τους. Την Ορθοδοξία ωστόσο δηλώνουν περήφανοι και την γκαγκαβούζικη ταυτότητά τους. Πριν την ανταλλαγή των πληθυσμών στα μέρη που ζούσαν οι γκαγκαβούζιδες, μόνοι τους φρόντιζαν να φέρνουν δασκάλους από την Ανδριανούπολη για την εκμάθηση της ελληνικής γλώσσας και γραφής. Ένας από τους στόχους της Ένωσης είναι και η στήριξη των γκαγκαούζων της Μολδαβίας και Ουκρανίας, οι οποίοι κινδυνεύουν να χάσουν για πάντα τη συνείδηση των ιστορικών τους δεσμών με τον ελληνισμό και να παρασυρθούν από την τουρκική προπαγάνδα και να εκτουρκιστούν. Ας δούμε λοιπόν τους γκαγκαβούζιδες που θα μας εκπλήξουν, θα δείτε πράγματα και θάματα. Σας περιμένουμε, παιδιά. Σας μεταφέρουμε τους θερμούς και αγκάρδιους χαιρετισμούς από την Ένωση Συλλόγων Παράδοσης και Δημιουργίας οι Γκαγκαβούζιδες, που είναι ένα δευτεροβάθμιο σωματείο στο οποίο ανήκουν γκαγκαβούζικοι σύλλογοι με έδρα την Ορεστιάδα. Νιώθουμε ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση που συμμετέχουμε σε αυτές τις όμορφες εκδηλώσεις που διοργανώνεται στο 6ο Πανελλήνιο Φεστιβάλ Λαογραφίας και Παράδοσης, που αποτελεί σημείο αναφοράς, έλξης, ανάδειξης και διατήρησης της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Άλλωστε πιστεύουμε πως οι εκδηλώσεις σας αποτελούν μία από τις γνησιότερες εκφράσεις του λαϊκού μας πολιτισμού. Θερμά συγχαρητήρια στο Διοικητικό σας Συμβούλιο και σε όλους εσάς που με την παρουσία σας στηρίζετε αυτή την προσπάθεια. Εμείς θα σας παρουσιάσουμε λαϊκά δρόμενα από την καθημερινή ζωή των γκαγκαβούζιδων, θα χορέψουμε και θα τραγουδήσουμε για σας μέσα από το γκαγκαβούζικο νυχτέρι, την αγαπημένη γκαγκαβούζικη κολοκυθόπιτο και πολλά άλλα. Ας ξεκινήσουμε, να είστε καλά. Απόψε ονειρευόμαστε να σας γυρίσουμε μερικές δεκαετίες πίσω, τότε που η γυναίκα τις περισσότερες ώρες ήταν απασχολημένη σε εργασίες στο σπίτι, στα χωράφια, παντού. Στη λαϊκή μας παράδοση, πρωτεύοντα και κυρίαρχο λόγο έχει η γυναίκα, που με την παρουσίαση
που με την παρουσία της και μόνο δημιουργεί λειτουργικά, διαχρονικά παράδοση από τη στιγμή της γέννας ως το θάνατό της. Για να αντιληφθούμε πως η γυναίκα δεν γεννά μόνο τον άνθρωπο, αλλά γεννά και την παράδοση του τόπου μας, ας αναλογιστούμε πως το νανούρισμα των παιδιών, το παραμύθι, το τραγούδι, το νυχτέρι, το μυρολόι τη συνοδεύουν στις εκδηλώσεις της ζωής της ως μάνα, ως γιαγιά, ως αγαπημένη, ως σύζυγο, ως αδελφή, παραδίδοντας όλα αυτά στις νεότερες γενναίες. Το νυχτέρι ως λαϊκό δρόμενο είναι στενά συνδεδεμένο μαζί της μέσα από τον αργαλιό, το κέντημα της ποδιάς, το πλέξιμο, το αδράχτη, την ανέμη, το τσικρίκ, την κούνια, την τρουβάνα, το ψωμί, τις μιλίνες, τα πατλάκια. Αλλά κυρίως μέσα από το τραγούδι, το μυρολόι. Με τα τραγούδια της, στα τέλη τα νυχτέρια, περιγράφουμε παράπονο, τα βάσανα, την νοσταλγία, τη χαρά, τη λύπη, την προδομένη αγάπη, την αδικία, τους ανεκπλήρωτους πόθους της, την καταπίεση, τα ακυρωμένα όνειρα, τη σκληρή ζωή της, τη φτώχεια. Δουλεύει στο σπίτι, στα χωράφια οργώνει με τα ζώα, σκάβει στο αμπέλι, τα σουσάμια, σπέρνει, σκαλίζει, ποτίζει, θερίζει με τον καβραμά, αλωνίζει, τραβάει κόσα, πλένει τις κουβέρτες στο ποτάμι, αρμέγει και στραγγίζει το γάλα, καβαλάει πολλές φορές και το μωρό της μαζί. Και το βράδυ περιστοιχίζεται από τους τοίχους του σπιτιού, δεν έχει το πλεονέκτημα να βγει έξω στο καφενείο όπως ο άντρας, να ξεσκάσει λίγο απέναντίας, μόνη διέξοδος εκτόνωσης για αυτήν ήταν το νυχτέρι. Άλλωστε δεν έχει το προνόμιο να μάθει γράμματα. Η νοοτροπία της εποχής εκείνης επιβάλλει πως τα κορίτσια δεν χρειάζονται γράμματα. Είναι για το σπίτι, τον αργαλιό και το κέντημα, μόνο τα αγόρια και αυτά τόσο όσο να μάθουν να μετρούν τα ζώα, να κάνουν λογαριασμό και να γράφουν γράμματα όταν ξενιτεύονται ή στρατεύονται. Το νυχτέρι είναι εκείνο που αν αφουγκραστούμε θα μας μιλήσει για τους καημούς της γυναίκας. Το νυχτέρι έχει συνεισφέρει στην επιβίωση της παράδοσής μας, στη διάδοση από στόμα σε στόμα, σε κόρη, γιο, εγγονό, ανιψιό, κρατώντας ατόφιες τις αξίες, τα ήθη και τα έθιμα του τόπου μας. Μέσα από το νυχτέρι αντικατοπτρίζεται η καθημερινότητα της γυναίκας, τα διέξοδά της, η προσπάθειά της, γιατί πράγματι, αν ο άνδρας δούλεψε το πυλό, την πέτρα, το ξύλο, το μέταλλο, η γυναίκα ασχολήθηκε με μεράκι πάνω στο μαλλί, το χρώμα, τη βαφή, την ύφανση, την κλωστή, τις μάλινες φανέλες, τα πλεχτά της ως μελίκια, τις ποδιές, δημιουργώντας αριστουργήματα της λαϊκής μας τέχνης. Κυρίες και κύριοι, Γκαγκαβούζικο νυχτέρι από τον Προσφυγικό Σύλλογο Θουρίου του Ελευθεροχώρη, μέλος της Ένωσης Συλλόγων Παράδοση και Δημιουργίας οι Γκαγκαβούζιδες. Συνεχίζουμε με τους Γκαγκαβούζιδες της Λεπτής σε λαϊκά δρόμενα. Θα τραγουδήσουμε και θα χορέψουμε γκαγκαβούζικους χορούς. Γιώργη Καρσό. Μαρή Γιώργη Καρσό, neredesiniz? Buradayım, burada. Ne Mari? Mari, baksana. Toplandınız bir sürü burada Mari. Bizi çağırmıyorsunuz. Ne için yaparsınız öyle Mari? Bu gece toplandık burada. Türkü çağıralım, söyleyelim hepsini. Hepsini yapacağız ama siz beni çağırmadınız. Ne korkuyorsunuz bilmiyorum. Unuttuk seni. Ne unuttunuz canım? Unuttuk. Bak. Bir küçük çocuk da var burada. Abi kız hanım, bu alay yok, kalksana. Kalksana biraz. Sudasın onu. Ay, kalk. Hadi kalk. Biraz volta yap onu. Volta yap. Bak. Vangelo da burada, Vange babu da burada. Hadi ben de oturayım şimdi de. Sen de otur. Hadi oturayım ben de şimdi. Hadi hoş geldin. Mari, hoş bulduk. Hadi. Kızım da kirazlasın şimdi. Baksana. Hangilerini kızım kirazdan? Kalk misafir. Vange babu. Söyleyeceksin sen bize bir türkü. En oreo τραγούδι. Söylerim. Hadi bakalım. Söylerim. Hadi bakalım Vange babu çekil. Ay.
Ah kırat kırat nallı kırat Ankara'nın yolları Irak Ben Ankara'ya varamam Beni İstanbul'da bırak Ben Ankara'ya varamam Beni İstanbul'da bırak Rusya'da esir kaldım Yalnız başım garip oldu Ağlama garip anneciğim Yazık oldu genç yaşıma Ağlama garip anneciğim Yazık oldu genç yaşıma Rusya'nın mahpusuna Mail oldum ben kapusuna Ağlama garip anneciğim Ben kilit oldum kapusuna Ağlama garip anneciğim Ben kilit oldum kapusuna Borazanlar çağrılıyor Binbaşılar darılıyor Darılmayın binbaşılar Can yürekten ayrılıyor Darılmayın binbaşılar Can yürekten ayrılıyor Bravo Güvende Babo. Çok yaşasın. Şenol. Hadi hayır. Hayır. Vangelo da burada ama. Vangelo söyler misin sen de? Vangelo'yu işitesin sadece. Sadece işitesiniz. Hadi çekil bakalım sen de. Pencereden kar geliyor Aman annem gurbet bana zor geliyor Aman annem gurbet bana zor geliyor Ya keklimi doyurdular Aman annem beni yerden ayırdılar Aman annem beni yerden ayırdılar Sen olur Bravo Vangelo, bravo. Oldu da oldu bey. Oldu bey, oldu. Güvende Babo. Ben biliyorum. Daha bir tane biliyorsun sen. Olur Söyler misin? Söyler misin? Söylerim Hadi bakalım çekilelim gene. Hadi başla bakalım. Unuttum şimdi Hadi. adını da var ya Hadi. Aklına gelmiyor mu? Rusya'yı yapamam Çanakkale Çanakkale hadi. Çanakkale'nin içinde vurdular
gençliğime vay. Ölmediğin tezkereye koydular beni. Oh gençliğime vay. Çanakkale'nin içinde kapalı çarşı, aman Allah, kapalı çarşı. Hani ben gidiyorum düşmana karşı. Oh gençliğime vay. Hani ben gidiyorum düşmana karşı. Oh gençliğime vay. Çanakkale'nin içinde bir dolu testi, aman Allah, bir dolu testi. Çok analar hem babalar umudu kesti. Oh mektebi kesti. Çok analar hem babalar umudu kesti. Oh mektebi kesti. Çanakkale'nin içinde armağan olur mu? Aman Allah, armağan olur mu? Şu İngiliz kurşununa derman olur mu? Oh gençliğime vay. Şu İngiliz kurşununa derman olur mu? Oh gençliğime vay. Bravo Yuvanya babo. Çok yaşayasın. Bravo, bravo. Nedir bu senden be? Ben bir vakit kızı. Ben Öyle. eski kız Zaten hepsini öyle. biliyorum. Zaten öyle. Daha ne kadar biliyorum, ne kadar başka kere söyleyeyim. Ama Başka ben kere. başka kere söylesin onu. Başka kere. Şimdi David an Evangelo da söylesin Şimdi da. hangi? Oley sidilim Evangelo'yu da. Dağlar dağlar serim dağlar. Ah yüzüm güler, kalbim kanalar. Ah yüzüm güler, kalbim kanalar. Akan çeşme akmaz oldu.
Μπράβο, Βαγγελό. Σάω λάσον. Τι κακάουτα συνειπίδα φόρου. Άντε παρακαλώ. Τραγουδήσαμε, σας μιλήσαμε, σας διασκεδάσαμε. Τώρα να σας χορέψουμε. Γιάννο κοϊουνκάρα και σκουζού, Μαριάννο κοϊουνκάρα και σκουζού, ατσάντσι κατζάν, σιρλέρα, Μαρία τσάντσι κατζάν, σιρλέρα, σιρλέρα Γιάννο φορούια, Μαρί σιρλέρα Γιάννο φορούια, Kuryukta maritu tulmayasen kuryukta gel tutul yano yanımda mari gel tutul yano yanımda yanımda yano kolumda mari yanımda yano kolumda bir yanım sana bakacak bari bir yanım sana bakacak sana bakıp beni yakacak bari sana bakıp beni yakacak.
Akşam gittim Bunarcaza, akşam gittim Bunarcaza, Bunarcaza kaynak caza, Bunarcaza kaynak caza. Orada da gördüm peryanımı, orada da gördüm peryanımı. Başkası ne konuşurdu, başkası ne konuşurdu, konuşurdu, laf edirdi, konuşurdu, laf edirdi. Ben de gittim yanlarına, ben de gittim yanlarına. Az mı durdum, çok mu durdum, az mı durdum, çok mu durdum. Hay kavuştu Daya girdi, ay kavuştu, daya girdi. Bakırlarım yaprak saldı, bakırlarım yaprak saldı, bakırlarım çiçek açtı, bakırlarım çiçek açtı.
παιδιά. Πάλι το ίδιο θα πω. Τι έγινε? Τι? Τώρα αυτά κανονικά πρέπει να κάνουμε. Αυτό κλείστε το. Dalar dalar seri dalar ah yüzüm güler kalbim karalar ah yüzüm güler kalbim kanalar çeşme akan çeşme akıp gider ah o yar beni bırakıp gider ah o yar beni bırakıp gider akın çeşme akmaz oldu ah o yar bana bakmaz oldu ah o yar bana bakmaz oldu.
το χέρι να την πιάσω. Δεν μπορώ να τη γελάσω, για το χέρι να την πιάσω.
Αυτή ήταν η Ένωση των Γκαγκαβούζιδων. Παιδιά, μας καταπλήξατε, μας ταξιδέψατε στα παλιά, μέσα σε μισή ώρα καταγράψατε όλη τη ζωή των προγόνων μας. Ήταν όλα καταπληκτικά. Συγχαρητήρια και στο δάσκαλό σας, τον κύριο Παπαδόπουλο, και σε εσάς που με τόση αγάπη αγκαλιάζετε την παράδοση. Πραγματικά συγκινήθηκα απόψε. Να είστε καλά. Πάντα γεροί. Θες ένα χορό, το θες τώρα, Ό,τι θέλετε. Περίμενε.